Καλημέρα! Σήμερα θα φτιάξουμε μύδια για μεζέ. Με το ουζάκι μας, με το κρασάκι μας, με την πύρα μας. Έχουμε 500 γραμμάρια μύδια. Ένα λάιμ. Το μισό θα το χρησιμοποιήσουμε σαν χυμό, το άλλο μισό λάιμ θα το χρησιμοποιήσουμε για γαρνιτούρα. Το 1 τρίτο από το ματσάκι άνηθο, το 1 τρίτο από το ματσάκι μαϊντανό. Ένα κρεμμύδι σε φέτες, μία κόκκινη πιπεριά φλωρίνη σε φέτες, μία πράσινη πιπεριά κέρατο σε φέτες. 3 με 4 σκελίδες σκόρδο πολτοποιημένες. Ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι και λίγο πιπέρι. 20 γραμμάρια ούζο. 4 κουταλιές της σούπας λάδι και μία κουταλιά του γλυκού εστραγκόν. Έχουμε πάρει το σκεύος 3,5 λίτρα 24 cm. Έχουμε βάλει το μάτι της κουζίνας στο 7 και το Audiotherm στην πριζόλα. Έχει ήδη φτάσει στην πριζόλα και χτυπάει. Και κλείνουμε το Audiotherm και ανοίγουμε το σκεύος. Βάζουμε μέσα με λίγο λάδι. Και τα τσιγαρίζουμε. Βάζουμε μέσα το κρεμμύδι. Και το τσιγαρίζουμε μαζί. Βάζουμε μέσα το σκόρδο πολτοποιημένο. Βάζουμε μέσα τις πιπεριές. Σβήνουμε με το ούζο. Αφήνουμε λίγο να φύγει το αλκοόλ και βάζουμε όλα τα υπόλοιπα υλικά. Βάζουμε το εστραγκόν, αλάτι, πιπέρι. Άνηθο μαϊντανό. Κλείνουμε το καπάκι του σκεύους και βάζουμε
5 λεπτά στο καρότο. Μόλις ο κόκκινος δείχτης φτάσει στην μπριζόλα, κατεβάζουμε από το 7 στο 2. Τώρα θα μαγειρευτεί ο μεζές μας για 5 λεπτά. Ανοίγουμε, βάζουμε το μισό λάιμ σε χυμό και σερβίρουμε. Και είναι έτοιμος ο μεζές μας. Wow, εκπληκτικό και μυρίζει υπέροχα. Βάζουμε από πάνω και το χυμό από το μισό λάιμ. Ανακατεύουμε. Και σερβίρουμε. Υπέροχος ο μεζές μας. Με το ουζάκι μας. Εκπληκτικός μεζές. Αν θέλουμε μπορούμε να το συνοδεύσουμε και με ρύζι. Και καλή μας όρεξη! Μην ξεχάσετε να γραφτείτε στο κανάλι μας στη διεύθυνση που βλέπετε στο κάτω μέρος του βίντεο.